Έλα, καλημέρα. Βλογκάκι σήμερα, βλογκάκι. Θα σας πάρω μαζί μου. Είναι Παρασκευή. Φεύγουμε σήμερα 12 η ώρα το βράδυ για Χίο. Και πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Έχουμε να πάρουμε λάστιχα από τον Αλέξανδρο Ήλιον. Πιο μακριά δεν μπορούσε να πάτε, Αλέξανδρο. Κάτι μπλούζες θα έρθουν σήμερα από την SS Custom. Τι άλλο. Κάτι να μαζέψουμε, κάτι καθρέφτης, κάτι αού, κάτι τελευταία που θέλει το βαν. Το BMW είναι έτοιμο. Εννοείται καφεδάκι δεν έχουμε πιει ακόμα. Άιντε να δούμε που θα πάει. Άιντε. Λοιπόν, πήγαμε και πήραμε ένα καθρέφτη για το β' δεξιό, γιατί δεν έβλεπα χρηστό. Γιατί κάποιο φιλαράκι μου το έσπασε. Έλα και τα λαστιχάκια μας. Ευχαριστούμε, Άλεξ. Πήραμε και τα λάστιχα και γυρνάμε. Πάμε λίγο. Ο τροχύλατος. Την τσιμπήσαμε. Σου λέω χωράει τα πάντα το σχεδίο, ρε παιδιά. Τα πάντα. Ζωνούλα. Έχετε έρωτα με την αριστερή λωρίδα, ρε φίλε. Πιάνετε μια αριστερή και πάτε έτσι, αριστερή δεν είμαστε? Πιο γρήγορα δεν πάμε? Όχι. Τέρμα δεξιά. Να το και το tip. Τέρμα δεξιά και πας. Φτάσαμε. Έξε φόρτωμα τώρα. Χαμούλης. Έλα βρε γατούλα. Wow. Τι έγινε? Μ' άκουσες που ήρθα? Λοιπόν, αυτό εδώ πήγα και το πήρα, την ταμπακέρα αυτή εδώ, γιατί αυτό που είχα μου είχε βγάλει την ψυχή. Θα σας το δείξω τώρα. Έπαιρνα αυτό εδώ και όλα φεύγουν έργο, δεν είναι? Και όλες οι βίδες πάτωμα. Ένα είναι αυτό, γι' αυτό δηλαδή την πήρα την ταμπακέρα, και ένα άλλο είναι, που τα έχω, να τα. Εκεί πίσω, αυτά εδώ δεν κάνουν για τίποτα. Για τίποτα δεν κάνουν. Όχι τα μορομάντιλα. Αυτά εδώ. Έχω στάξει. Τι είναι αυτό το πράγμα, ρε φίλε? Για καθίστε εσείς εδώ. Παρέα θα το κάνουμε. Λοιπόν, όσο κάνω εγώ, θα μιλάμε κιόλας. Φέτος δεν έχουμε κάνει πολλά βιντεάκια, γιατί δεν πήγαμε σε όλο το πρωτάθλημα. Σήμερα είπα να τραβήξω αυτό το βίντεο για να σπάσω λίγο το Σαββατοκύριακο. Πολλοί μου λέγανε, πω ρε Γιώργο, είναι 20 λεπτά τα βίντεό σου, ωραία τα βίντεό σου, αλλά δείχνεις πολύ λεπτομέρεια. Πράγμα που δεν το πιστεύω εγώ. Νομίζω καλά ήταν. Οπότε λέω,
Δείξε σήμερα την ετοιμασία της Παρασκευής μέχρι να μπεις στο πλοίο που θα μπούμε το βράδυ. Θα κάτσω να το κάνω μοντάζ το βράδυ, το βίντεο που βλέπεις τώρα, μέσα από την καμπίνα, και θα τα ανεβάσω. Α, θέλει αντρικά πράγματα εδώ. Αντρικά. Λοιπόν, οπότε σήμερα βλέπετε την ετοιμασία και μένει το Σαββατοκύριακο του αγώνα. Θα το ανεβάσω μέσα στην εβδομάδα. Μείνετε συντονισμένοι. Κάντε λίγο ρε παιδιά εγγραφή και like. Χαμό τη μάνα. Μαλάκα δεν λύνει. Μαλάκα δεν λύνει. Τι έχουνε κάνει? Τι έχουνε φτιάξει εδώ? Πάω να φέρω τώρα το άλλο. Γαμώ. Γαμώ. Ονασούνα. Ονασούνα. Ο παππούς μου έλεγε ότι δεν λύνει σφίγγι. Να δοκιμάσω. Όντως έσφιξε. Αλλά δεν λύνει. Αλλά δεν λύνει. Κοίτα που έχει δίκιο ο παππούς, ρε. Μαλάκα. Καλύτερα το πάει, αλλά μπράβο ρε παππού. Ό,τι δεν λύνει σφίγγει. Ωραίος ο παππούς. Λοιπόν, έτσι που λέτε. Γράψτε λίγο για από κάτω. Τι θέλετε να βλέπετε? Τι θέλετε να βλέπετε από το κανάλι? Α, ωραία. Υπερπίστωση βίδα. Πιο μέσα δεν μπορείς να πας. Λοιπόν, άλλα. Τι άλλο να πούμε? Πάμε στοιχείο. Τελευταίος αγώνας τώρα πριν το διάλειμμα που κάνουν Ιούλιο-Αύγουστο. Θα κάνουμε μία παύση και εμείς λοιπόν. Και από Σεπτέμβρη θα συνεχίσουμε πρώτο φως όλο το πρωτάθλημα. Ό,τι έχει απομείνει. Άλλοι 3 αγώνες, νομίζω 2, ό,τι είναι. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Ωραίος καθρέφτης καινούριος. Δεν βλέπαμε Χριστό. Λοιπόν, και ναι. Θα ακολουθήσουμε μετά ό,τι αγώνας έχει μείνει. Έλα βρε Χρυσό μου. Έλα. Νομίζω είμαστε πένα. Φτιάξαμε το βανάκι αυτή τη εβδομάδα. Ήθελε πολύ πράγμα. Θα ανεβάσω και εκεί βιντεάκι. Λίγο πολύ τι κάναμε. Έγινε πολύ ωραίο. Βασικά όχι, θα σας δείξω σήμερα. Σήμερα. Που λέτε
που λέτε. Γράψτε κάτω στα σχόλια τι γουστάρετε να σας δείχνουμε στο κανάλι, τι άλλο θέλετε. Μπαμ μπαμ. Σήμερα έχει πολύ ζέστη ρε. Έχουμε να πάμε να πάρουμε και την τέντα από του Athens Most Hate στην Άνω Γλυφάδα, από το πλυντήριο, από τον Νίκο και τον Τίνο, να μας τη δανείσουν για τον αγώνα, γιατί έλεγε κάτι και για βροχές. Σουκού, τώρα θα δείξει. Εδώ. Super duper sumo. Παπ. Εδώ είναι. Κούτα. Και πάμε να δούμε το βαν. Βγάλαμε τα παλιά αυτοκόλλητα. Βάλαμε φαναράκια πίσω που είχαν σπάσει. Και από εδώ καθαρίσαμε κόλλες. Πήγαμε, το πλύναμε στα παιδιά. Βάλαμε φλασάκια, αλλάξαμε φανάρι μπροστά. Μαζεύτηκε. Και μέσα πήγαμε, το κάναμε βιολογικό στα παιδιά. Στον Νίκο και τον Τίνο. Ήταν σύγχρηστο. Και κάποια πραγματάκια που περιμένουμε τώρα να έρθουν για να ολοκληρωθεί. Αυτά. Συνεχίζουμε. Έχω στάξει σήμερα. Λοιπόν, ήρθαν και τα ρούχα από την SS Custom. Έχουν έρθει στο μαγαζί, στο κομμωτήριο. Πάμε να τα πάρουμε, να τα ανοίξουμε κιόλας, να τα δούμε τι είναι. Και συνεχίζουμε. Τι είναι αυτό το πράγμα. Τα πήραμε. Εγγραφή και like ρε παιδιά, πάμε λίγο εγγραφή και like. Γράψτε και τίποτα από κάτω να με, άντε λίγο να τσουλάμε, άντε λίγο να τσουλάμε. Δεν ανοίγει εδώ. Εντάξει. Καπελάκι αρσενικότατο. Καπελάκι αρσενικό, ένα. Εδώ ολόμαυρο. Και αυτά εδώ είναι τα αγαπημένα μου ρε παιδιά. Διχτάκι όλα. Άσπρο με μαύρο γαμό. Μπιπ. Και μπλουζίτσες που έχετε παραγγείλει. Πω, και αυτό είναι πολύ ωραίο. Ρακέτα και κορώνα είναι αυτό το καπελάκι. Και μπλουζάκια εδώ σε όλα τα νούμερα, γιατί είχαμε ξεμείνει. Είχα και παραγγελίες και δεν είχα να στείλω, οπότε σκάσαν όλα. Σούπερ. Και σύντομα μέσα στην εβδομάδα ετοιμάζουμε το site της ομάδας. Λοιπόν, δεν θα το ανακοινώσω ακόμα γιατί θέλω να είναι τέλειο. Θα μπαίνετε μέσα, έχει shop κανονικά, τιμές όλα, έξοδα αποστολής όλα αναλυτικά και ό,τι γουστάρετε, τσακ, επιλέγετε, καλαθάκι, πληρωμή και το στέλνουμε. Να ευχαριστήσω την SS Custom
που βρίσκεται στη Θεσσαλονίκη και μας ετοιμάζει όλα αυτά τα υπέροχα ρούχα, καπέλα, μπρελόκ, κούπες, τα πάντα, μπουφάνα, μάνικα. Μπείτε μέσα να τσεκάρετε την εταιρεία και άμα θέλετε σημειώστε κιόλας πάσας. Εμένη. Ίσως σας προσέξουν λίγο παραπάνω. Αυτά, φιλιά πολλά, συνεχίζουμε τη μέρα μας. Η ώρα, για να δω τι ώρα είναι. Μία και 4. Έχουμε ακόμα. Πάμε. 5 hours later. Λοιπόν, και αφού την πέσαμε λίγο το μεσημεράκι, κάναμε τα μπάνια μας, παίρνουμε φορτηγό και πάμε να φέρουμε την τέντα και να ξεκινήσουμε το στήσιμο. Έρχεται και ο Νεκτάριος, φορτώνουμε και φύγαμε. Ήρθαμε. Έλα Νίκ. Πού είσαστε, κύριε George Πάσα? Λοιπόν, αυτό φταίει παιδιά, έτσι όπως έγινε το βίτο, πεντακάθαρο με το βιολογικό που μας έκανε. Ευθύνεται. Να εδώ τέτοια κάνει, με όλο το συνεργείο εδώ. Και τα πλησιματάκια τα από κάτω, θα το δείξουμε σε επόμενο βίντεο το βίτο από κάτω. Και ό,τι θέλετε εδώ, Athens Mosque, πλησίματα βιολογική, τα πάντα, μέχρι και χαλιά. Λοιπόν, πάμε μέσα κατευθείαν να ξεκινήσουμε το φόρτωμα για να προλάβουμε. Η ώρα είναι 6:30. Πολύ κοιμηθήκαμε. Λοιπόν, το έχουμε φτάσει σε ένα πολύ επιθυμητό επίπεδο το βιτό. Το έχουμε τυγκάρει. Τώρα θα σας δείξω. Πουβ. Εδώ είμαστε, κομπρεσέρ, σασμάν, σουμουτού, όλα. Περιμένουμε νεκτάριο. Εννοείται ότι θα σας δείξω νεκτάριο σήμερα. Το είχα ένα άγχος, η αλήθεια είναι, να δω αν θα χωρέσουν όλα. Έχει σουζάρει βέβαια λίγο, αν και προσπάθησα να βάλω όλο το βάρος μπροστά. Εδώ το γκαράζ έχει αδειάσει πλέον. Κάτι λίγα πράγματα έχουν μείνει. Όλα από εκεί οι ντάνες φύγανε. Οπότε ότι δεν χωρέσει θα μπει στο BMW. Εδώ ο καιρός τώρα μάλλον το πάει για βροχή. Πλάνα από άλλο πλανήτη. Τον περιμένω, η ώρα είναι 7:30. Θέλω να τρέξω λίγο να βγάλω και το βίντεο που σας είπα το πρωί. Για να δούμε ποιος είναι. Έλα ρε. Έλα, θες καφέ? Καφέ έχω πιει. Κάνα μάστερ κάτι? Όχι, τίποτα. Ξέρεις τι ώρα είναι? Έλα. Τι ώρα είναι, ξέρεις? Ναι, το έχω δει. Σε 5 λεπτά είμαι εκεί. Τι ώρα είναι, πες μου. Είναι 7:30, 7 και 31. Είναι 7 και 31. Μάλιστα. Σε περιμένω να φορτώσουμε, ρε. Ναι, το ξέρω, ρε. Άντε ρε μαλάκα, μη βιάζεσαι, πλάκα σου κάνω, άντε. Μην τρέχεις με το Λεόν να πούμε και πετύχεις κάνα Starlet να πούμε και σε πετσοκόψει. Εδώ πέρα μας κάνει τα 40. Αυτό σου λέω. Δεν είμαστε για τίποτα κηδείες. Εντάξει. Άντε έλα φιλιά, μπай. Τρελός. Πού να ξέρει ότι το έχω ήδη φορτώσει στο τέρας. Λοιπόν,
Όπως σας είπα, θα προλάβω το βιντεάκι σήμερα. Εντάξει, δεν θα σας δείξω τώρα παραλιακή. Φορτωθήκαμε, φύγαμε. Η συνέχεια του βίντεο θα έρθει μέσα στην εβδομάδα. Όλο το σουκού από το σπίτι, χείο και χείο σπίτι. Ελπίζω να τα πάμε υπέροχα στον αγώνα του Σαββατοκύριακου. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι. Γράψτε μου από κάτω τι σας είπα. Και θα τα πούμε. Φιλούμπες. Και για όσους μείνανε ως το τέλος, έξτρα μπόνους νεκτάριος. Έχουμε και τσακωμό να ξέρεις, Για να είμαι τρελό ρε παιδιά. Εδώ πέρα τι λέει? 52,5 εκατοστά. Ωραία. Αυτό είναι. Όταν σου έχει πει ο άλλος 20 εκατοστά και τελικά είναι Κίνα. Αυτό ακριβώς. Κίνα!